Με σπασμένο τροχό και λαβωμένο φτερό σύρθηκε στο διάδρομο προσγείωσης στο αεροδρομίο Ηρακλείου μικρό ιδιωτικό αεροσκάφος, το οποίο επρόκειτο να ανεφοδιαστεί στον Νίκος Καζαντζάκης. Η αεροπορική τραγωδία αποφεύχθηκε από θαύμα. Ο πιλότος δεν πρόλαβε καν να ειδοποιήσει τον πύργο ελέγχου. Έπεσε κατευθείαν κάτω και σύρθηκε στο διάδρομο. Το αεροσκάφος με 3 μέλη πληρώματος και 3 επιβάτες επιχειρηματίες εκτελούσε πτήση από το αεροδρόμιο της Οξφόρδης προς το Μπαχρέιν με ενδιάμεσο σταθμό το Ηράκλειο για ανεφοδιασμό. Λίγο μετά τις 3 τα ξημερώματα, στη διάρκεια της προσγείωσης και ελάχιστα δευτερόλεπτα πριν τροχοδρομήσει, πιθανότατα και εξαιτίας των καιρικών συνθήκων, το ένα φτερό άγγιξε στο διάδρομο προσγείωσης. Κατά τη φάση της προσγείωσης βρήκε το φτερό και έσπασε ορεινέως τροχός μπροστά. Ο πιλότος δεν πρόλαβε να το επαναφέρει. Η απότομη κάθοδος του ρίγχους έσπασε τον μπροστινό ρινέο τροχό, με συνέπεια το μικρό αεροσκάφος να συρθεί ακυβέρνητο στο διάδρομο προσγείωσης, όπου τελικά ακινητοποιήθηκε. Στο αεροδρόμιο σήμανε συναγερμός. Δίπλα του έσπευσαν σωστικά συνεργεία και κλιμάκια του πυροσβεστικού σταθμού αεροδρομίου για κάθε ενδεχόμενο. Οι επιβαίνοντες εγκατέλειψαν με ασφάλεια το αεροσκάφος και αμέσως εκδόθηκε νόταμ, καθώς τον Νίκος Καζαντζάκης έκλεισε μέχρι να ολοκληρωθεί η απομάκρυνση του αεροσκάφους. Δεν μπορείς να σηκώσεις ένα αεροπλάνο ούτε στα χέρια, ούτε με τα γερανάκια τα μικρά. Θέλει ειδικούς σημάντες. Θέλει. Νομίζω ότι αποδείξαμε για άλλη μια φορά ότι σαν αεροδρόμιο, σαν διεθνής αερολιμένας, ανταποκριθήκαμε κατά το μέγιστο βαθμό που μπορούσαμε. Στο αεροδρόμιο έσπευσε και κλιμάκιο από την αεροπορική βάση του Καστελίου, ενώ λίγο αργότερα εξασφαλίστηκε κατάλληλος γερανός με τη βοήθεια του οποίου το αεροσκάφος μεταφέρθηκε σε ασφαλές σημείο. Ενεργοποίησαμε το σχέδιο μετακίνησης αεροσκάφους, ήρθε γερανός. Δύσκολες ώρες, δύσκολος καιρός, πολύ κρύο και μεταφέραμε το αεροπλάνο και 6,5 ώρα δώσαμε πάλι το διάδρομο σε λειτουργία. Με αποτέλεσμα επιχειρησιακά για το αεροδρόμιο, με την βοήθεια των συναδέλφων στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας αλλά και της Πυροσβεστικής, αποφύγαμε τα χειρότερα και πολύ γρήγορα δώσαμε πάλι σε λειτουργία το κυρίως διάδρομο. Ήδη ενημερώθηκε η Επιτροπή Διερεύνησης Αεροπορικών Ατυχημάτων για τη διεξαγωγή έρευνας ως προς τα αίτια του ατυχήματος και αναμένεται να εξεταστεί αν συνέβαλαν οι καιρικές συνθήκες στην πρόσκρουση. Μόνο η πρώτη πρωινή πτήση από Ηράκλειο για Αθήνα μετατοπίστηκε μισή ώρα αργότερα και το αεροδρόμιο του Ηρακλείου λειτουργήσε κανονικά από τις 7 το πρωί.